Γεια σας και σήμερα θα παίξουμε Evibot. Να, είναι πολύ creepy. Όπου είναι κάτι σαν τον SimSimi που είχα παίξει πιο παλιά. Ναι. Και είναι κάτι σαν ρομπότ που σου μιλάει όταν του γράφεις και θα της μιλήσουμε ελληνικά. Δεν θα έχει edit αυτό το βίντεο. Απλά κάνω παύση σε κάποια σημεία. Λοιπόν. Γεια σου. Της γιαγιάς σου. Επίσης ξέχασα να πω πως έχει όχι μόνο Evibot, έχει κι άλλους που σε λίγο θα πούμε διάφορα πράγματα στην Evibot και μετά θα πούμε σε άλλον έναν. Με τρομάζει αρκετά, έτσι όπως είναι η φάτσα της, τέλος πάντων. Λοιπόν, γεια σου. Με γεια. Τι θα τις γράψουμε τώρα? Πώς λένε? Χαλαρά. Πώς σε λένε? Γεια σου Νίκο. Τον έχω κλείσει τον ήχο, εγώ δεν την ακούω, εσείς μπορείτε να την ακούσετε. Ναι. Κοπέλα. 11 χρονών κοπέλα. Ροβότησε. Εσύ. Πασκάλ, θα της πούμε ότι είμαστε ρομπότ. Ναι, τέλος πάντων, ήθελα να σας πω πως 6 Οκτωβρίου είχα γενέθλια. Άμα μπορείτε να γράψετε στα comments, χρόνια πολλά. Λοιπόν, θα τις γράψουμε λες να κάνουμε κάνα κολπάκι στους ανθρώπους. Δεν ξέρω τι γράφω, αλλά... Άστο. Τι να τις γράψω? Κάτσε. Θα μιλήσω αγγλικά τώρα, νομίζω. Πάμε σε άλλον. Δεν το πιστεύω. Έχει τον PewDiePie μέσα. Creepy. Creepy. Άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, που σίγουρα θα το βλέπεις με πιο διάσημη από σένα, ξέρεις ελληνικά?
Είναι πολύ creepy, πρέπει να το βγάλω. Πες μου, oh my god, αλήθεια, αλήθεια. Τι ράτσα είσαι? Είμαι ένας υπολογιστής, είμαι υποχρεωμένος να γράφω. Με ακούς, μίλα. Μην κοιτάς έτσι. Μην κοιτάς έτσι. Πάμε σε άλλον. Για να δούμε. Για να κάτσουμε σε κάποιον να συζητήσουμε. Και θα μιλήσω με την Everybot. Τέλος πάντων, τι να τις γράψουμε? Λοιπόν, κάποιοι λένε, βασικά και εγώ το πίστευα πιο παλιά και έκανα έτσι την κάμερα. Γι' αυτό στο βίντεο με τον Sim ήταν έτσι. Τέλος πάντων, να τη ρωτήσουμε πως, ότι, βασικά να της πούμε ότι κάνω βίντεο. Τι λέει? Γεια σου Κώστα. Γεια σου Κωνσταντίνε και Νίκο. Έχει τα ίδια ονόματα με την Everybot. Έχεις κανάλι? Ωραία. Μπορεί να το γράψει λάθος. Θα δω τι θα πει.
Τι χρώμα μαλλιά έχεις? Η καφέ ή μαύρα? Εγώ ξανθά. Δεν έχω ιδέα. Παιδιά, πριν τι έλεγε? Πριν έλεγε ότι είναι κορίτσι και τώρα λέει ότι είναι αγόρι. Οκ. Τότε το κορίτσι σου είναι ο... Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like. Ένα comment. Και μία εγγραφή στο κανάλι. Ωραίες ευχές από την Evibot. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα like, ένα comment και μία εγγραφή στο κανάλι για να δείτε και άλλα βιντεάκια και ευχαριστώ πολύ για τις εγγραφές. Οπότε, άμα θέλετε να συνεχίσω τη συνομιλία με την Evibot, όχι μόνο, να χαμογέλασα είδατε, κάντε ένα like, ένα comment ξανά και μια εγγραφή στο κανάλι και άμα θέλετε πείτε το στους φίλους σας. Οπότε αυτό. Bye.